5η Κυριακή των Νηστείων σήμερα, αγαπητοί μου αδελφοί, και η Αγία μας Εκκλησία τιμά και γιορτάζει τη μνήμη της Αγίας Μαρίας της Αιγυπτίας, μιας μεγάλης Αγίας Οσίας, πρότυπο το οποίο μας διδάσκει μια μεγάλη αρετή, αυτήν που ανοίγει τις πύλες του Παραδείσου, αυτήν την αρετή που ανοίγει τις πόρτες στη Βασιλεία του Θεού, την αρετή της μετανοίας. Ποια ήταν η Μαρία? Η Μαρία ήταν μια κοπέλα καλοαναθεμένη, κακομαθημένη, η οποία καταγόταν από την Αλεξάνδρεια, από την Αίγυπτο, εδώ δίπλα, παραδίπλα από μας. Και η Μαρία είχε έναν επίρρηπτο βίο, ένα βίον άσωτον, ένα βίον εσχρών και αμαρτωλών, γεμάτον από ειδονές και απολαύσεις σαρκικές, ή το μία πόρνη πολυτελείας, η οποία εκδίδωτο ξεπουλούσε το κορμί της για χρήματα, για να έχει τις απολαύσεις και τις ανέσεις της. Και ενώ 17 χρόνια ήτο μέσα στην πορνεία, 17 ολόκληρα χρόνια ήτο μέσα στην πορνεία, ακούει ότι έναν καράβι θα σαλπάρει να πάει προς τα Ιεροσόλυμα, γιατί εκεί βρισκόταν ο Τίμιος Σταυρός που πήγαινε ο κόσμος για να προσκυνήσει στους Παναγίους τόπους, στα Πανάγια προσκυνήματα, να προσκυνήσει το Σταυρό του Χριστού. Και τότε η Μαρία, εκμεταλλευόμενη την ευκαιρία αυτή, όχι για να προσκυνήσει, αλλά για να αμαρτήσει, μπαίνει και αυτή στο πλοίο. Και λέει ο συγγραφέας του βίου της, πως και δεν είχε βουλιάξει εκείνον το πλοίο πορευόμενο προς την Παλαιστίνη και τα Ιεροσόλυμα, αφού δεν έμεινε ένα άτομο μέσα στο πλοίο που δεν εκοιμήθηκε μαζί του, είτε άνδρας είτε γυναίκα. Δεν έμεινε ένα άνθρωπος που δεν τον εκείλησε στο βούρκο της αμαρτίας και της ακολασίας. Και όταν τη ρώτησαν να πληρώσεις το εισιτήριο σου, έχεις χρήματα? Απάντησε, έχω ωραίο κορμί και μπορώ να σε ευχαριστήσω, είπε στον πλοίαρχο, παντιοτρόπος, με κάθε είδους τρόπο. Έτσι μπαίνει μέσα στο πλοίο και ο Θεός τους ελέησε και έφτασαν μέχρι τα Ιεροσόλυμα και δεν άνοιξε η θάλασσα να τους καταπιεί. Και φτάνοντας στα Ιεροσόλυμα, οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνταν με το εμπόριο και ήταν η δουλειά τους και η εργασία τους, και άλλοι πήγαιναν για να προσκυνήσουν στον ναό της Αναστάσεως, τον Τίμιο και Ζωοποιό Σταυρό, τότε αποφασίζει ασυναίσθητα, χωρίς αίσθηση της συνείδησης της, χωρίς αίσθηση της αμαρτωλότητας της, να πάει και αυτή με το τσούρμο, με το πλήθος μέσα στον ναό, να προσκυνήσει και αυτή τον Τίμιο και Ζωοποιό Σταυρό. Όμως εκεί κάτι την περίμενε. Ποιος την περίμενε άραγε? Ο ίδιος ο Χριστός. Και πώς την περίμενε? Δοκίμασε να μπει μέσα στον ναό και μία αόρατος δύναμης τη σταματούσε και δεν την άφηνε να μπει μέσα στον ναό να προσκυνήσει. Και ενώ ο υπόλοιπος κόσμος έμπαινε, προσκυνούσε, αυτή δεν μπορούσε να μπει, δοκίμαζε να μπει, αλλά δεν τα κατάφερνε. Και τότε στάθηκε
εισερχόμενοι εις εαυτόν, όπως μας λένε τα τροπάρια σήμερα, τα οποία γράφουν το βίο της, ήρθε σε εαυτόν, ευηθίστηκε στον εαυτόν της και άρχισε να εξερευνά το γιατί δεν της επιτρέπεται να μπει μέσα στον ναό. Άρχισε η συνείδηση της να την ελέγχει, άρχισαν οι τύψεις να τύπτουν τη ψυχή της και να αισθάνεται ότι η αιτία αυτής της απαγόρευσης να εισέλθει στον ναό ήταν οι αμαρτίες της και μόνο. Ήταν ο αμαρτωλός πρώτερος βίος της. Ήταν οι εσχρές της πράξεις. Ήταν η απομάκρυση της και η αποστασία της από το Θεό. Θυμηθείτε την παραβολή του ασώτου Ιού, που οι πατέρες της Εκκλησίας μας ονομάζουν αυτόν που απομακρύνεται από το Θεό, που είναι βυθισμένος και κατρακυλισμένος μέσα στο βούρκο της αμαρτίας, τον ονομάζουν πνευματικό θάνατο. Και θυμηθείτε όταν επέστρεψε ο άσωτος, τι είπε ο πατέρας? Σήμερα γιορτή γίνεται, λέει, γιατί ο Υιός μου νεκρός είναι και ευρέθη. Ήταν νεκρός για τον πατέρα. Απολωλός είναι και ευρέθη. Νεκρός είναι και ανέζησε. Ήταν νεκρός ο Υιός μου, λέει. Έτσι και η Μαρία ήταν μία ζωντανή σάρκα, αλλά νεκρή ψυχή. Μια νεκρή ψυχή, ένα πτώμα κινούμενο, και όμως εισήρθε σε αυτόν και εκατενόησε το μέγα σφάλμα της, τα πολλά της λάθη, τις πολλές της αδυναμίες, τις πτώσεις της και τα πάθη της, που δεν ήταν άλλη η Μαρία από μια όμοια με εμάς τους ιδίους, γιατί και εμείς μοιάζουμε με τη Μαρία και στα πάθη και στα λάθη και στις πτώσεις και στις αδυναμίες. Ήταν όμοια με μας. Γι' αυτόν τον λόγο όταν ήρθε στον εαυτόν της και μετενόησε, εμετάβαλε τον νου της, άλλαξε τον τρόπο της σκέψης της, ζήτησε συγχώρηση και το ήμαρτον από τον Θεό, τότε της επετράπηκε, έφυγε αυτή η πύλη η αόρατη που ήτο απαγορευτική για να μπει μέσα στον ναό, και μπήκε να προσκύνησε με τα δέος, με προσευχή, με δάκρυα μετανοίας, και ζήτησε από τον Κύριο να τη συγχωρέσει τα πολλά της πτέσματα, το πλήθος των αμαρτιών της, που ήταν έναν πέλαγος ατελείωτο. Και βγαίνοντας από τον ναό, αρπάζει 3 ψωμιά, 3 άρτους, και φεύγει να ασκητέψει στην έρημο. Και μένει στην έρημο, αδελφοί μου, 47 ολόκληρα χρόνια, ασκήτρια, νηστεύτρια, προσευχόμενη και αγωνιζόμενη, χύνοντας ποταμούς δάκρυα, βρέχοντας το άγωνον έδαφος της ερήμου, μεταποιώντας το σε γόνιμον καρπούς αρετών πολλών. Και στα χρόνια αυτά της ασκήσεώς της, για σκεφτείτε τι έτρωγε αυτή η γυναίκα. Μόνον 3 ψωμιά και πέρασε 47 χρόνια. Έγινε ένας σκελετός, ένα λείψανο κινούμενο, και όμως εδοξολογούσε και ευχαριστούσε τον Θεό που της έδωσε ευκαιρία μετανοίας, ευκαιρία να τον γνωρίσει και να σώσει εν τέλει τη ψυχή της. Αλλά σ' όλον αυτόν της το βίον η Μαρία συνδέθηκε με έναν άλλον Άγιο, τον Άγιο Ζωσιμά, τον οποίον είχε πνευματικό. Βλέπετε, χριστιανοί μου, πού πάει ο άνθρωπος χωρίς πνευματικό, χωρίς γέροντα? Και δεν είχε ένα γέροντα
της σειράς ή ένα πνευματικό σαν τον ομιλούντα, είχε έναν Άγιο Πνευματικό, έναν ασκητή που υπερήρπτατο πάνω από τη γη και ορίτο, κι το νηστευτής και προσευχόμενος, κι το άνθρωπος του Θεού ως ζωσιμάς, δίκαιος άνθρωπος, ξυπόλυτος μέσα στην έρημο και εκρυβόταν μέσα στις πηγές και ενίστευε. Την εποχή λοιπόν στην Παλαιστίνη υπήρχε μια παράδοση τώρα τη Σαρακοστή, όταν ξεκινούσε η Αγία και Μεγάλη Σαρακοστή την καθαρά Δευτέρα, οι μοναχοί που έμεναν σε κοινόβια μοναστήρια έφευγαν από τα μοναστήρια, πήγαιναν μέσα στην έρημο, μέσα σε σπηλιές, μέσα σε τρύπες, μέσα σε χαντάκια, μέσα σε ρήγματα και ασκήτευαν και ενίστευαν 40 ημέρες, μιμούμενοι το πρότυπο του Ιησού Χριστού μας που ενίστευσε 40 μέρες στην έρημο, και επέστρεφαν πίσω το Σάββατο του Λαζάρου εις τον Εσπερινό στα μοναστήρια τους για να κάνουν μαζί όλοι οι μοναχοί Μεγάλη Εβδομάδα και να γιορτάσουν το Πάσχα. Έτσι λοιπόν ήταν αυτής της παράδοσης άνθρωπος ο Αβάς Ζωσιμάς, ο Άγιος Ζωσιμάς, αυτός ο υψηλά ιστάμενος πνευματικός, αυτός ο ιερομόναχος με τα πολλά χαρίσματα και την καρδία και ευαισθησία και ευγένεια ενός μικρού παιδιού. Γιατί να ξέρετε ένα πράγμα, αδερφοί μου, οι Άγιοι χαρακτηρίζονται από λεπτότητα, ευγένεια, διάκριση και ευαισθησία. Δεν χαρακτηρίζονται από σκληρότητα, σκληροκαρδία, αυστηρότητα πολύ και εν τέλει με βλοσιρόν ύφος, το οποίο θυμίζει και δημιουργεί στις ψυχές των ανθρώπων ταραχή, αλλά μόνον γαλήνη και ηρεμία. Έτσι η Μαρία εσυνδέθηκε με τον Άγιο Ζωσιμά, και όταν βγήκε ο Ζωσιμάς στην έρημο τότε, γνωρίζοντας τη, είδεν από μακριά μία σκιά, σαν να ήταν ένα φάντασμα μέσα στην ομίχλη, μέσα σε αυτόν το λιοπύρι της καμένης γης, και αντίκρισε, άκουσε φωνή πρώτα από μακριά που του είπε, πριν γίνει όλον αυτό να βγει στην έρημο, ένας λογισμός στο Ζωσιμά κόντεψε να τον κατρακυλήσει και να τον ρίξει στην κόλαση. Ποιος λογισμός ήταν? Όχι σαρκικός. Ευκήκε. Σας κάθεστε πολλή ώρα, μόλις κοινωνήσετε να φύγετε. Διότι γίνεται. Διότι έχετε πρόβλημα με το σπόντι. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε αφού ο λογισμός ο οποίος είχε παιδεύσει αλλά δεν έδωσε ο Ζωσιμάς τον λογισμό του, ήταν ένας. Όχι σαρκικός, όχι εγωισμού, αλλά ένας λογισμός υπερήφανος που του έλεγε του εαυτού του, αλήθεια, υπάρχει άλλος σε αυτήν τη γη που να είναι πιο πολύ αγιότερος από σέναν και πιο πολύ σοφότερος και να έχει φτάσει σε μέτρα αρετής όπως εσύ?
Και τότε προσευχήθηκε ο Ζωσιμάς και είπε: Κύριε, ρίσε με, γλίτωσε με από τον πειρασμό τούτο. Και ακούστηκε φωνή από το Θεό, χριστιανοί μου, που έλεγε: Ζωσιμά, βγες μέσα στην έρημο και ο Θεός θα σου δείξει αν υπάρχει αγιότερος και μεγαλύτερος στην αγιότητα και σε ύψη αρετής από εσένα. Και τότε πηγαίνει προς την έρημο και βλέπει εκείνη τη σκιά σαν φάντασμα και τότε ακούει από μακριά: Αβά Ζωσιμά, μείνε εκεί που στέκεσαι. Και τότε ο ίδιος αναρωτήθηκε: ποια είναι αυτή η φωνή, τι είναι αυτόν το φάντασμα, αυτή η λεπτή σκιά που ξέρει το όνομά μου, που γνωρίζει το όνομά μου. Του λέει: Αβά Ζωσιμά, είμαι γυναίκα και είμαι γυμνή, σε παρακαλώ πέταξε μου το ράσο σου να ενδυθώ και μετά να έρθεις. Και τότε της πέταξε το ράσο του. Ο Ζωσιμάς το ετυλίχτηκε και τότε αφού ετυλίχτηκε το ράσο την επλησίασε και είδε έναν άνθρωπο λιωμένο, σταμένο από την νηστεία και την προσευχή, έναν κορμί στο λιοπύρι του ήλιου, μαύρο, καμίνι, έναν καμίνι που το έκαιγε, έναν κορμί καμένον από τον ήλιο, αλλά ευωδία πνευματική. Και τότε άρχισαν να συζητούν και εξομολογήθηκε η Μαρία τις αμαρτίες της και έγινε ο πνευματικός της πατέρας που εσυνδέθη μαζί της και έκλαυσε με πολλά δάκρυα, μυρωδόλα δάκρυα, γεμάτα άρωμα μετανοίας. Έκλαψε ο Ζωσιμάς βλέποντας το μεγαλείο και τη μετάνοια αυτής της γυναίκας που από πόρνη έγινε πρότυπο μετανοίας και διδάσκει και όλους εμάς. Και η Εκκλησία την τοποθετεί σήμερα Πέμπτη Κυριακή των Νηστιών, γιατί μέσα στη Σαρακοστή, αδερφοί μου, δεν χαρακτηρίζεται μόνο πένθυμη η περίοδος, αλλά και περίοδος μετανοίας, περισυλλογής για μας. Και η Εκκλησία προβάλλει αυτά τα πρότυπα των Αγίων, γιατί και οι Άγιοι είχαν πέσει σε λάθη και ολισθήματα και αμαρτίες. Δεν γεννήθηκαν Άγιοι, έγιναν Άγιοι δια του κλειδιού αυτού του μεγάλου της μετανοίας που άνοιξε τις πύλες του Παραδείσου. Έτσι και η Μαρία, αφού εξομολογήθηκε, την εκοινώνησε ο Αβάς Ζωσιμάς και πήγαινε μία φορά το χρόνο να την κοινωνά. Σκεφτείτε, χριστιανοί μου, και εμείς κοινωνούσαμε πριν την απαγόρευση την οποία υφιστάμεθα κάθε Κυριακή και δεν το εκτιμούσαμε. Μας έλεγε ο Χριστός: κοπιάστε, με τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσέλθετε, και εμείς του λέγαμε: ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Και τώρα το στερούμαστε και το ποθούμε και το ζητούμε και πονάει η ψυχή μας και η καρδία μας. Και η Μαρία η Αιγυπτία μία φορά το χρόνο κοινωνούσε, αλλά εκρατούσε σφιχτά μέσα της το Χριστό. Επρόσεχε τις αισθήσεις της και εκρατούσε αυτόν τον πολύτιμο Μαργαρίτη, το Χριστό, μέσα στην καρδία της μέχρι να την αξιώσει ο Θεός του επομένου χρόνου να κοινωνήσει τα άχραντα μυστήρια και πάλι. Και αυτός ήταν ένας αγώνας άσκησης και αυτόν την έκαμνε να είναι ακόμη προσεκτικότερη, να μην χάσει το Χριστόν της, γιατί δεν είχε την ευκαιρία να κοινωνά τακτικά όπως είχαμε εμείς και με τη βοήθεια του Θεού θα έχουμε όταν τελειώσει αυτή η πανδημία η οποία ταλανίζει ολόκληρο τον κόσμο. Έτσι η Αγία Μαρία η Αιγυπτία μας διδάσκει την μετάνοια, όπως οι προφήτες εκήρυταν, οι Απόστολοι εκήρυταν, ο πρόδρομος εκήρυταν και έλεγε: μετανοείτε ήγγι και τη Βασιλεία των Ουρανών. Όπως οι πατέρες της Εκκλησίας μας κηρύττουν, όπως το Άγιον Ευαγγέλιο κηρύττει,
Και όπως εμείς κηρύπτουμε και καλόν είναι να εφαρμόζουμε τη μετάνοια, να εξομολογούμαστε εν καθαρά καρδία, εν πλήρη επιγνώση, εν δάκρυα μετανοίας, με ταπείνωση, αλλάζοντας τον εαυτό μας και μεταμορφώνοντας τον από άγριο σε άγιο. Έτσι λοιπόν την Μαρίαν αυτήν, την Αιγυπτίαν αυτήν, την Αλεξανδρινή κόρη, την πόρνη αλλά πλέον μετανοημένη αμαρτωλή, αυτήν την Αγία, γιατί ο παράδεισος, αδελφοί μου, είναι γεμάτος όχι από δικαίους και Αγίους, αλλά από μετανοημένους αμαρτωλούς. Αυτούς ο Θεός παίρνει και βάζει εκ δεξιών και εξεβονίμων του. Έτσι, αφού η Σαρακοστή χαρακτηρίζεται από πνεύμα μετάνοιας, προβάλλει η Εκκλησία μας αυτά τα όμορφα, τα ωραία πρότυπα, όπως το σημερινόν, και μας λέγει και εμάς, θαρσείτε, κάντε υπομονήν Αγία, μετανοήστε και γίνετε άνθρωποι του Θεού. Και στο χέρι μας είναι αυτή η περίοδος που διερχόμαστε και αυτός ο εγκλισμός στον οποίο υποβληθήκαμε να είναι ευκαιρία αναθεώρησης του εαυτού μας και επανεξετάσεως του, να βρούμε τα λάθη, τα πάθη και τις αδυναμίες μας, όσα δεν εντοπίσαμε μέχρι σήμερα και όσα παραλείψαμε και όσα κρύψαμε και όσα δεν ξεκινήσαμε να ψάξουμε να τα βρούμε. Και ας είναι η ευκαιρία τούτη να τα βρούμε και να βιώσουμε πραγματική μετάνοια, πορευόμενοι προς το Σταυρό, και να αναστηθούμε την ημέρα εκείνη τη φοβερά της ανταποδόσεως του Χριστού της δικαίας, να αναστηθούμε εν τη δικαία αυτού κρίση, να πάρουμε κι εμείς των μισθών των φρονίμων παρθένων, των μισθών των έντιμων οικονόμων. Έτσι θα πάρουμε, αδελφοί μου, όποιοι αγωνιστούμε κατά το πρότυπο της Αγίας Μαρίας της Αιγυπτίας. Γι' αυτόν τον λόγο σήμερα που τη γιορτάζουμε και είναι και η τελευταία Κυριακή που τελούμε μνημόσυνα, γι' αυτόν κάνουμε τα μνημόσυνα όσων θα είναι μέσα στο επόμενο διάστημα που θα είναι από το Σάββατο του Λαζάρου μέχρι και την Κυριακή του Θωμά. Τα τελούμε σήμερα για να ευχηθούμε να αναπαυθεί η ψυχή πάντων των κεκοιμημένων από Αδάμ μέχρι σήμερα και των δικών μας προσφυλών και αγαπημένων προσώπων. Κάτι όμορφο και τελευταίο μας τελειώνει η Αγία Μαρία η Αιγυπτία. Πήγεν και την κοινώνησε ο Αββάς Ζωσιμάς στο τέλος της επιγείου ζωής της ένα μεγάλο Σάββατο. Την εκοινώνησε και έφυγε. Και πήγε το επόμενο μεγάλο Σάββατο να την κοινωνήσει. Και τη βρήκε και κοιμημένη. Είχε παραδώσει την Αγία ψυχήν της εις το Θεόν, αλλά το θαυμαστόν της υπόθεσης αυτής, γιατί η Εκκλησία του Χριστού και η μετάνοια μόνο θαύματα φέρνει και τίποτε άλλο. Κάνει ανθρώπους από άγρια θηρία ήμερους, ανθρώπους κατ' εικόναν και ομοίωση του Θεού. Όταν την βρίσκει τον επόμενο χρόνο ο Άγιος Ζωσιμάς, την πνευματική του κόρη, την βρίσκει νεκρή, όμως πανέμορφη, και δίπλα της το θαυμαστό έγραφε «Ενθάδε κοίτε Μαρία η Αιγυπτία 1η Απριλίου την τάδε χρονιά». Την είχε κοινωνήσει τον προηγούμενο χρόνο το Μεγάλο Σάββατο και μόλις εκοινώνησε, εκοιμήθηκε και τη βρήκε το επόμενο χρόνο το Μεγάλο Σάββατο. Αλλά εκείνη προτού κοιμηθεί έγραψε πάνω στο χώμα ότι σήμερα θα κοιμηθώ, έγραψε «Ενθάδε κοίτε Μαρία Αιγυπτία την τάδε ημερομηνία», και θαύμασε ο Ζωσιμάς την κόρη του Θεού, αυτήν τη γνήσια, την Αγία, πως της έδωσε ο Θεός να προγνωρίσει την Αγία και οσιακή της κοίμηση, να το γράψει κάτω και να μείνει μέχρι τον επόμενο χρόνο χωρίς να σβηστεί,
πάνω στην άμμο. Αυτά και πολλά άλλα ποιεί και βγάζει το φυτόριο της Εκκλησίας μας. Αυτής Αγίες Πρεσβείες Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν.